Καλημέρα, Δάνια μου. Πειραιά. Ξεκινάμε σήμερα βολτίτσα στην Αίγινα. Σοκού. Και πάμε μια βολτίτσα να δούμε τι γίνεται. Καλημέρα. Ρωτώ. Καλημέρα. Άφησα το κορίτσι μου. Δεν ξέρω, για μένα είναι πάντα λίγο αγχωτικό. Λίγο όμως. Όσον αφορά το δέσιμο, αυτή τη φορά μου είπα να μην δέσω. Πάμε στην έχει μονή. Έχει τον ίδιο ταξάριο. Έχει την ελευθερία. Και νομίζω δεν έχει τίποτα άλλο. Από ό,τι θυμάμαι από παλιά που θα πάει, αλλά... Καλώς ήρθαμε στην Αίγινα. Πολύ ωραίο.
Πήγε για κακά. Το είπα, πάλι αργήσαμε. Yeah. Το μπαράκι μας το κάναμε. Πάμε σιγά σιγά να κάνουμε check-in στο ξενοδοχείο. Η Σοφία φοβάται την άμμο, οπότε περιμένει στην ασφάλεια.
Τώρα που πάμε, ούτε εγώ. Δεν υπάρχει ρευστή. Σε αυτό το σημείο, περνώντας για δεύτερη φορά από τον Άγιο Νεκτάριο, θεωρήσαμε ότι θα ήταν πολύ μεγάλη αμαρτία να μην σταματήσουμε να αποδώσουμε το φόβο τιμής μας στον Άγιο. Οπότε σταματήσαμε λοιπόν να κάνουμε το καθήκον μας και να επισκεφτούμε αυτόν τον πανέμορφο ναό του νησιού. Και κάπως έτσι φτάσαμε να κάνουμε το check-in μας. Το λιμανάκι εδώ της Ουβάλας. Φαγητάκι, εδώ σου βάλα. Θα σας πω λοιπόν μετά. Είναι και ριζερβέ. Να με. Παλιό είναι καθαρό. Και στην προνομιακή τιμή ήταν 80 ευρώ. Και θέλω να έχει πολύ καλή θέα. Πριν θυστεί αυτό.
Έχει όμως ακόμα την καλύτερη θέα. Να τι. Κλάρα.